Yo, είναι ο Αμπεντάβατζής εδώ, από τώρα οργή 8 και σε γαμό. Έτσι με απλό beat horror, μες στον κόλο σου μαλάκα, αυτό ήταν όλο. Αλάνια που σε πάνε επί πακόλο με στόλο. Πουσταρά. Πάμε. Όλα έτοιμα. Αλάνια, ετοιμαστείτε. Ετοιμαστείτε, Αλάνια. Σύν στον Dr. Rick. Yo. Είμαι ο Αμπεντάβατζής σε γαμό κάθε στιγμή. Πριν το καταλάβεις καθήκη σου γάμισα τη φάρα. Αμπεντάβατζής μαλάκα, κλάσε μου τα αρχίδια. Πάλι λένε τα ίδια οι πουσταράδες θέλουν κοψίδια. Πάτε τα αρχίδια αυτού του ραψοδού. Πάντα πόλεμος στο στούντιο του ιού, τα κόλπα τα έχω εγκλωβίσει μες στη φάρα πουτάνα. Με νέους γήπες θα κάνουμε όλα στη φάρα, να πάνε να γάμισουν οι έμψεις ένας κι ένας. Μαστούρωμένας είμαι και δεν είναι δύο. Σου γάμισα ευθύς στη φάρα και σε χύνω μες στη μάπα. Πριν το καταλάβεις βλάκα, άκου το ελβί. Να σέγαμε απ' τον κόλο και απ' το μουνί. Παλιό MC της πλάκας και της τρέλας. Άνοιγμα ομπρέλας, ήρθε η ώρα να σε φτύσω. Στιχουργικός κανίβαλος δεν θα αργήσω. Θα σε χτίσω σε μια οικοδομή. A big house, no limit, είναι ακόμα η αρχή. Καριόλια δώστε βάση στο λεπίδι. Κάβλο ζω σε μισό λεπτό αρχίδι. Στο μουνί σου παλιογαμημένη, γαμημένη αγαπημένη. Αυτός είναι ο Άμπετ ο Κυριλές. Σε φτύνω μαλάκα είσαι χαθιές. Κυριλές ο Άμπετ δεν είναι ποτέ. Σοφιστική κοινότητα, ματσίνα κότα. Κάνε το σχασμό, σε χύνω με οργασμό. Καλό το σατανά για λογαριασμό μαζί σου. Ο μίλης μια σαβή σου, χτίσου και αγαμί σου. Κοιμήσου, μόναχα θυμήσου. Πουσταρά! Να προφυλαχτείς με καμιά καραμπίνα. Σόλο μες στην ίδια ρουτίνα. Ο Άμπετ κυκλοφορεί στις πίστες και στους δρόμους, γαμιώντας τροχονόμους και μπάτσους σαν μαλάκι. Τους νέους το λεπτό και τους κάνει στάχη για άλλα πολλά. Άμπετ House Unlimited Records. Και ξέρετε, μουνόπανα. Κολοδάχτυλο, η στόλη σκονόπανα του Άμπετ. Αρχίδια,